ξεκινήσει μια παρέα 4 ατόμων να πάμε στην Αγία Ρώσο. Πήγαμε εκεί και έγινε κάτι το πολύ απλό για μας. Ήρθε κάποιος γέροντας, ντυμένος όπως αρμόζει, ας πούμε, σε κάποιον ιερέα και μας πρότεινε να μας μιλήσει. Κάποια στιγμή που είχαμε φτάσει στην είσοδο της εκκλησίας, στον Αγία Ρώσο. Πολύ ευγενικά μας ζήτησε αν θέλουμε να τον ακούσουμε και μαζευτήκαμε και 4 γύρω του και μας είπε ορισμένα πράγματα. Και μάλιστα μετά, αφού τελείωσε η ολομιλία, συζητήσαμε το ότι ο συγκεκριμένος γέροντας δεν ήθελε ούτε να μας οθήσει προς την εκκλησία, δεν έδειξε κάτι τέτοιο, παρά τον ενδιέφερε το γεγονός ότι ήθελε να μας μάθει το πώς πρέπει να πηγαίνουμε να εξομολογούμαστε. Σε τι ανθρώπους, σε τι άτομα και ότι γενικότερα η εξομολόγηση είναι κάτι το όμορφο και βοηθά να καθαρίσει τη ψυχή μας. Συνήθως όταν συζητάς με κάποιον άνθρωπο, όσο φιλής, αγαπητός κι αν είναι, αν αισθανθείς κάπου την αναπνοή του, ή θα τραβηχτείς ή κάπως θα κρατήσεις τη δική σου αναπνοή. Μου έκανε εντύπωση σε εμένα γιατί το κάνω αυτό συνήθως. Όταν κάτι δεν μου αρέσει, μου έκανε εντύπωση το γεγονός ότι ήθελα να αναπνέω την εκπνοή του γέροντα. Μου άρεσε αυτό το αίσθημα. Όπως και πάλι κάποια στιγμή που αισθάνθηκα κάποια αμηχανία, μιλώντας μας στην αρχή για την εξομόλογηση και όλα αυτά, κάποια στιγμή αισθάνθηκα κάποια αμηχανία και έπιασα τα χέρια μου κάπως έτσι. Κλασικές κινήσεις που κάνει κάποιος άνθρωπος που έχει αμηχανία. Και γύρισε εκείνη την ώρα και μου πιάσε τα χέρια μου, σαν να το καταλάβαινε, σαν να μου έλεγε να νιώσω καλύτερα. Γυρνώντας με τα παιδιά από την εκδρομή μας, είχαμε πάει, είχαμε διασκεδάσει, κάναμε το μπάνιο μας, φάγαμε. Κάποια στιγμή στο γυρισμό αισθάνθηκα κάποια διαθεσία. Σταματήσαμε σε κάποιο χωριουδάκι πριν τη Χαλκίδα, σε ένα περίπτερο για να πάρω ένα ντεπών. Σταματώ στον περίπτερο, η κοπέλια, η Παναγιώτα συγκεκριμένα που ήταν δίπλα μου, μου λέει όχι, μου λέει είδα ένα φαρμακείο ανοιχτό πιο πίσω. Της λέω γιατί να τρέχουμε πιο πίσω αφού έχουμε σταματήσει ακριβώς έξω από το περίπτερο. Παρ' όλα αυτά σηκώθηκε και πήγε στο φαρμακείο. Και την ακολούθησα και εγώ, μπαίνω μέσα στο φαρμακείο. Ήταν η κυρία Φωτεινή, να θυμάμαι καλά το όνομά της. Μας ρώτησε τι θέλουμε και της είπα ότι επειδή έχω κάποιο πρόβλημα στο στομάχι να μου δώσει κάποιο ντεπών. Και εκείνη την ώρα αφήνει κάτω ένα βιβλίο, στο οποίο βιβλίο υπήρχε στο εξώφυλλο ο Πατέρ Ιάκωβος. Γυρνάω στην κοπελιά, της λέω να ο πατέρας μας μίλησε το πρωί. Τόσο απλά. Συμφωνεί μαζί μου, λέει ναι. Κατευθείαν γυρνάει η φαρμακοποιός η κυρία Φωτεινή. Μας ρωτάει ποιος ακριβώς ήταν, της δείχνω τη φωτογραφία, μας δείχνει και άλλες πολλές φωτογραφίες που υπήρχαν πάνω στο γραφείο και μια κορνίζα που υπήρχε ακριβώς από πίσω από εκεί που καθόταν η κυρία Φωτεινή. Και της λέω ναι, μας όλες τις φωτογραφίες λέω είναι ο ίδιος, και εγώ και η Παναγιώτα. Παθαίνει κάποιο σοκ, μετά μας εξηγεί ότι ο γέροντας έχει κοιμηθεί εδώ και αρκετά χρόνια. Το ίδιο σοκ παθαίνουμε και εμείς μετά. Φωνάζουμε και τα παιδιά που ήταν μέσα στο αυτοκίνητο, τα άλλα 2 παιδιά. Έχουμε όλοι μέσα, επικοινωνούμε με το μοναστήρι στο Νόσιο Δάβιδ πάνω. Οπότε κάπου καταλάβαμε ότι αυτό το γεγονός το είχαμε ζήσει μόνο εμείς οι 4. Και συγχρόνως καταλάβαμε ότι πρέπει να το βλέπαμε εκείνη τη στιγμή μόνο εμείς και όχι τα άτομα που περιφερόταν γύρω μας. Αυτό που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι το γεγονός ότι αναφέρθηκε ή μάλλον έδειξε την αγάπη του στο να μας οδηγήσει προς την εξομολόγηση. Γιατί όπως είπα και στην αρχή δεν ήθελε να μας αναφέρει σαν πιο νέους ανθρώπους, να μας πει ακολουθήστε την εκκλησία, τον ίσιο δρόμο, συνήθως όλα αυτά που ακούμε εμείς οι νέοι. Παρά όλη του η αναφορά ήταν πάνω στην εξομολόγηση. Και συγκεκριμένα η φράση του που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση και μου είχε χαραχτεί μέσα μου είναι το ότι όπως ψάχνεις, μας είχε πει, να βρεις έναν καλό γιατρό όταν έχεις κάποιο πρόβλημα, έτσι πρέπει να ψάξεις να βρεις έναν καλό πνευματικό.
για να εξομολογηθείς, να του πεις αυτά που σε απασχολούν, αυτά που έχεις ζήσει, αυτά που θες να φανερώσεις σε κάποιον άνθρωπο που εμπιστεύεσαι. Έτσι λοιπόν πρέπει να ψάξεις να βρεις ένα καλό πνευματικό. Άγιε μου Δαβίδ, εγώ 40 χρόνια σε δουλεύω στο μοναστήρι. Ήρθα 30 χρόνια και έγινα 70 στο μοναστήρι σου. Ξέρεις, Άγιε μου Δαβίδ μου, πώς σου αγάπησα. Και όλα, ό,τι έπαθα στο μοναστήρι, αρρώστιες, οτιδήποτε έπαθα, τα έπαθα όλα για την δική σου αγάπη. Άγιε μου, βοήθησε με. Εάν ήρθε πάλι η ώρα μου για να φύγω, έζησα και 70 χρόνια στη γη. Και σου μέσα 40 χρόνια. Έρθει η ώρα να φύγω, θέλω μόνο να παραλάβεις την ψυχή μου που έχεις παρουσιάσει στο Θεό, να πας στον Χριστό, να κοντίνει μπροστά στο θρόνο του Θεού και να πεις: θέλω αυτόν τον Ιάκωβο, τον αμαρτωλό, να τον συγχωρήσεις, διότι 40 χρόνια στο μοναστήρι σου είμαι και εγώ άνθρωπος. Μήπως ήξερα και τα γράμματα, μήπως ήξερα και ήμουν και κανένας ρήτο, κανένας. Ό,τι με φώτιζες, έκανες στο μοναστήρι σου. Και να με δικαιώσεις εκείνη την ημέρα στον θρόνο του Θεού που θα πας, Άγιε μου Δαβίδ, την ψυχή μου.